Τα τελευταία 2.500 χρόνια άνθρωποι προσκώνουν εδώ για να τιμήσουν τους δίκους τους θεούς, Έλληνες, Ρωμαίους και Χριστιανούς. Το βουνό είναι σιωπηλό. Μονάχα ηχό του αρχαίου του παρελθόντος ακούγεται μέσα από τα δάση και τους χαλάρους βράχους του. Ένα λάθος στην κορυφή και ο Όλυμπος δεν θα δείξει έλεος. Δεν ανεβαίνω αυτό το αρχαίο μνημείο για δόξα στα μάτια των άλλων, αλλά για να δείξω βάθη σεβάσμο στο σώμα μου και στην δύναμη μου, για τιμή. Ακόμη και αν φοβάμαι τα ύψη, τα στένα μονοπάτια, τους χαλάρους βράχους και την πτώση, προτιμώ το θάρρος από την άνεση. Ο φόβος δεν είναι εχθρός, είναι ο φύλακας στις πυλές της τιμής. Με καλεί, όπως με καλεί και ο κορυφή του Όλυμπου, το ίδιο το βονού των Ελλήνων θεών. Και εγώ είμαι έτοιμος.